s'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. S'en tirait plus rapide que son nom. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke, c'est lui qui a le truc. C'est lui qui a le plus pour vous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Même les Daltons, ils ne craignent personne, ont peur de Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est lui qui a le plus pour vous étonner. Πρόσεξε αυτά τα μπουκάλια, Σκράτζι! Παρασκευάζω μια καινούργια φουρνιά από τον θαυματουργό, τον ερωτικό του Δόκτωρ Αντόξι. Συγγνώμη, Δόκτωρ. Και έτσι εγώ, ο Δόκτωρ Σάμουελ Ντόξι, σας παρουσιάζω το αποτέλεσμα της 30χρονης έρευνας και πολύτιμης επεξεργασίας μου. Το θαυματουργό το ερωτικό του Δόκτωρα Ντόξι σας δίνει εγγυημένα αποτελέσματα, νεότητα, δύναμη και ενεργητικότητα. Εγώ δεν το πιστεύω. Τίποτα δεν μπορεί να με βοηθήσει εμένα. Ω, με πονάει η πλάτη μου. Παρατηρήστε προσεκτικά αυτό, καλοί άνθρωποι της πράσινης κοιλάδας. Αυτό εδώ το κατασκεύασμα θα αποδείξει ότι λέω αλήθεια. Ορίστε, πάρε φτωχέ μου, φίλε, πάρε. Γεια! Βουαλά! Δέστε αυτή την καταπληκτική μεταμόρφωση. Αυτός ο άντρας φαίνεται να είναι 20 χρόνια νεότερος. Ζήτω! Ποτέ στη ζωή μου δεν ένιωσα καλύτερα. Και αυτό το χρωστάω σε εσάς, Δόκτωρ Ντόξι, σε εσάς. Και εσείς, κυρίες και κύριοι, μπορείτε να νιώσετε το ίδιο. Μόνο με 25 σέντς το μπουκάλι. Όχι, μέρα κι αυτή. Πού είναι σε όλα τα μπουκάλια. Εκείνη η ανόητη, δηλαδή θέλω να πω. Εκείνοι οι καλοί άνθρωποι της πράσινης κοιλάδας πίστεψαν στα αλήθεια στα λόγια μου. Και αυτό χάρη στη δική μου παράσταση, έτσι, Δόκτωρ. Α, ναι, βέβαια. Αλλά πληρώνεσαι πολύ καλά, καλέ μου άνθρωπε. Εξάλλου ένα καλό προϊόν πουλάει και από μόνο του. Μα, Δόκτωρ, αυτό που ήπια εγώ ήταν μόνο λεμονάδα. Έλα, αγαπητέ μου, πιέστε το ερωτικό σου. Δεν αισθάνεσαι πολύ καλύτερα τώρα? Πραγματικά απέκτησε την ενεργητικότητα. Δεν είναι ενεργητικότητα αυτή, είναι θυμός. Δώστε μου αμέσως. Αυτό το πράγμα είναι πραγματικά απέσιο. Θα του δείξω εγώ αυτού του απατεώνα. Δεν πρέπει να χάσω μέρα με, Σκράτζι. Υπάρχουν κι άλλες πόλεις που χρειάζονται τον θαυματουργό τον οδικό μου. Εγώ θέλω τα χρήματά μου πίσω, παλιό απατεώνα. Ναι, αυτό το πράγμα καταστρέφει την υγεία μας. Πραγματικά είναι απέσιο, πάρε αυτή για να μάθεις. Και εγώ νόμιζα ότι τα μπουκάλια δεν επιστρέφουν. Αλλή μόνο, η εγνωμοσύνη στη μέρα μας είναι τόσο σπάνιο χάρισμα. Σε προειδοποιώ, Σκράτζι, πρόσεχε εκείνα τα μπουκάλια. Δεν πρέπει να κουνιέται πολύ το νοτικό μου, θα χαλάσει. Άκουσα πυροβολισμούς, Ντόλι, μου μυρίζονται πελάδες. Το επόμενο που θα πει θα είναι να ρίξει μια ματιά. Καλύτερα να ρίξουμε μια ματιά, Ντόλι. Γεια! Τι σας έλεγα, παιδιά? Σκράτζι, σταμάτα με την άμαξα. Εντάξει, Δόκτωρ. Ναού, λοιπόν, σταματήσαμε, Δόκτωρ. Το κατάλαβα, ηλίθεια. Ίσως σταματήσαμε για τα καλά. Προς αγόρι μου, τράβα! Προβλήματα, φίλε. Μπορείς να το πεις κι έτσι, ξέρε. Εμένα με λένε Λούκι Λου. Εγώ είμαι ο Δόκτωρ Σάμουελ Ντόξι, ο ευεργέτης της ανθρωπότητας. Αλλά μου φαίνεται πως χρειάζομαι εγώ ένα ευεργέτη τώρα. Ρέμισε, Δόκτωρ, εγώ ξέρω τη συνταγή που χρειάζεσαι. 10 προς 1 αυτή η συνταγή λέγεται Ντόλι. Η Ντόλι από εδώ θα τραβήξει την άμαξά σας έξω. Δεν σας το είπα εγώ. Ελπίζω αυτός ο γιατρός να έχει κάτι για τον πόνο της πλάτης. Γεια χαρά. Είμαι εδώ για να σας δώσω ένα χέρι βοηθείας. Yeah!
Αυτό είναι το όλοι, είσαι έξω σχεδόν. Εγώ θα έλεγα ότι εμείς είμαστε έξω και εσύ καλέ μου άνθρωπε μόλις έχασε ένα άλογο. Δέξου την εγκάρδια ευγνωμοσύνη μου για αυτή σου την προσφορά. Να πάρει. Πάει γλυκιά μου η Δόλη, την έχασα. Μου την έφεραν άσχημα. Αυτός ο δόκτωρ Ντόξ είναι η ντροπή της ιατρικής επιστήμης. Ελπίζω να νοικιάζουν άλογα στην πόλη της Πράσινης Κοιλάδας. Κάτι στιγμές σαν και αυτή αναρωτιέμαι γιατί να με εγκαταλείπει η τύχη μου. Ορίστε. Ω, για κοίτα. Είναι ο παλιός μου φίλος ο Λουκυλού και κάνει τον περίπατό του. Είμαι τόσο χαρούμενος που τον βλέπω που θα πέσω αμέσως στην αγκαλιά του. Ξεχνάω συνέχεια ότι τα χέρια είναι στην προστινή μεριά. Μάλιστα, ό,τι ακριβώς χρειαζόμουν. Όχι μόνο έχασα την τόλη μου, αλλά τώρα έχω και αυτό το περιπλανόμενο σκλήτρο Ράταμπλάνε πάνω στην πλάτη μου. Καθώς ο Ράταμπλάνε και εγώ φτάσαμε επιτέλους στην πόλη της Πράσινης Κοιλάδας, μας φάνηκε ότι έμοιαζε με μία πολυφάντασμα. Φέτος από πολυφάντασμα, Ράταμπλάνε, Πολυφάντασμα ή όχι, εγώ χρειάζομαι ένα άλογο για να πιάσω εκείνο τον απατεώνα του Ντόξη. Τον Ντόξη! Ακίνητος! Εσύ δεν είσαι ο Δόκτωρ Ντόξη! Όχι, είμαι ο Λόκι Λουκ και εσύ είσαι... Πράσινος! Βέβαια είμαι πράσινος. Εξαιτίας εκείνου του τον νοτικού που μου έδωσε ο τρελογιατρός Ντόξη. Όλη η πράσινη κοιλάδα είναι πράσινη. Ναι, το βλέπω αυτό. Πω, τι έγχρωμη πόλη κι αυτή. Το θέμα είναι ότι κυνηγάω και εγώ αυτόν τον καλό γιατρό, γιατί μου πήρε το άλογο και εξαφανίστηκε. Μου φαίνεται ότι έχω ένα άλογο να σου νοικιάσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό είναι πράσινο. Δεν έχετε άλλο χρώμα. Ποτέ δεν μου άρεσε το πράσινο. Του έδωσα λίγο από το νοτικό του Ντόξη, όμως θα ξεβάψει γρήγορα. Μου φαίνεται ότι θα το συνηθίσω στο τέλος. Γεια χαρά! Αν βρεις τον Ντόξη, δώσ' το ένα μήνυμα από εμάς. Πολύ ευχαρίστω. Τι να του πω. Αυτό! Το κατάλαβα το μήνυμα. Το να ακολουθήσω τα έχνη του Ντόξη δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Φαίνεται ότι πλησιάζουμε τώρα. Όλοι οι κάτοικοι φαίνονται πιο πράσινοι. Πολύ σύντομα, καθώς βρισκόμουν σε μία από τις άλλες πόλεις, άκουσα μία γνωστή φωνή. Μάλιστα, κυρίες και κύριοι, είμαι πολύ χαρούμενος που μοιράζομαι μαζί σας την πιο μεγάλη επιστημονική ανακάλυψη του αιώνα μας. Το θαυματουργό το νοτικό του γιατρού Ντόξη. Μπορώ να έχω ένα θολωτή, παρακαλώ. Εμπρός, για να δω κάποιον. Όχι εγώ. Εγώ είμαι δυνατός ανάλογο. Αν το υποστηρίζει αυτό, τότε εμείς τα άλογα θα αποκτήσουμε πολύ κακό όνομα. Αφήστε με να περάσω, ανόητη! Εγώ θα δοκιμάσω αυτό το πράγμα! Έχω δοκιμάσει τα πάντα και τίποτα δεν μου έκανε καλά! Ω, μη φοβάστε καθόλου! Η σωτηρία σας είναι αυτό εδώ το μπουκάλι! Ω, σε ευχαριστώ πολύ, καλέ και ευγενικέ μου κύριε! Σε ευχαριστώ! Ας έτσι φωλολογίες κράζει και πιάσε αυτή τη λεμονάδα γρήγορα! Ω, Θεέ μου! Ζήτω! Τα κατάφερα! Αισθάνομαι σαν να πετάω! Κοιτάξτε και εσείς τη δύναμη! Τι ενεργητικότητα! Νιώθω σαν να είμαι ένα μικρό κοριτσάκι! Ήχου! Τι πλάκα! Καταπληκτικό! Απίστευτο! Φανταστικό! Γεια! Πρόσεχες κάτι! Μου φαίνεται ότι ο Ντόξη θα πάρει μια γεύση από το ίδιο το φάρμακο. Κάτι περίεργο συμβαίνει εδώ πέρα. Αχα! Γιατί οι χωριάτες δεν θέλουν να δοκιμάσουν το θαυματουργό μου φάρμακο. Πήγαινε κατευθείαν προς την άμαξα, γιατρέ. Γιατρέ, κοίτα, το άλογο μας είναι πράσινο. Και εμείς θα γίνουμε μαύροι και μπλε αν δεν φύγουμε από εδώ πέρα. Αποτεώνες, αγγίλωτε. Φαίνεται ότι εκείνος ο τρελός ο Ντόξη έμαθε το μάθημά του και θα φύγει από εδώ πέρα για τα καλά, Ντόλι. Ο Λουκ με έσωσε πάνω στην ώρα. Εγώ νόμιζα πως θα τραβούσε αυτή την άμαξα σε όλη τη διάρκεια της ιστορίας. Έπρεπε να το ξέρω ότι ένας μεγάλος απατεώνας σαν τον πανούργο γιατρό Ντόξη δεν θα έβαζε ποτέ μυαλό. Μα γιατί σταματάμε εδώ πέρα, γιατρέ? Χρειάζομαι νερό για να ανακατέψω το νέο μου φάρμακο που ετοίμασα για την ανθρωπότητα. Όμως τώρα κάτι γιατί τις πόλεις μας περιμένουν για να ολοκληρώσουμε το σκοπό μας. Ω, πάλι τα ίδια. Μα αφεντικό. Δεν θυμάσαι τίποτα. Δεν μπορούμε να πάμε σε αυτή την πόλη. Ο Σερίφης Χάρτακ μας πέταξε έξω πέρσι. Α, τότε μας χρειάζονται περισσότερα από ποτέ. Θα ξεπεράσω κάθε κίνδυνο για να φέρω στους φτωχούς ανθρώπους τον θαυματουργό μου τον νοτικό που θα τους καταπλήξει. Και! Αφεντικό, πρόσεχε, τι πας να κάνεις. Αυτό το πράγμα πρόκειται μάλλον να ανατιναχθεί. Είσαι πολύ παρατηρητικός, Σκράτη, φίλε μου. Και τώρα κάνε ένα βήμα πίσω.
Μα γιατρέ, αυτή η έκρηξη θα κάνει το σερίφι να τρέξει κατευθείαν προς τα εδώ. Αυτό ελπίζω κι εγώ, Σκράτζι. Ακούστηκε σαν έκρηξη. Καλύτερα να πάω να δω αμέσως. Γιατρέ Δόξι, έπρεπε να το είχα καταλάβει. Σε προειδοποίησα πέρσι μην ξαναπατήσεις τα μέρη μας. Τώρα θα σε κλείσω μέσα. Από εδώ που στέκομαι εγώ, μου φαίνεται ότι εσείς αυτός που πιάστηκε. Αυτό σημαίνει ότι παίρνεις τον νόμο στα χέρια σου, αγίρτη, ο πατέρα! Το σχέδιο σπέτυχε όπως πάντα, γιατρέ. Καθώς είχα φτάσει στην κοιλάδα, πήγα να επισκεφθώ τον παλιό μου φίλο, τον Σερίφι Χάρντακ, χωρίς να ξέρω ότι αυτός είχε εξαφανιστεί για δύο ολόκληρες μέρες. Είναι κανείς εδώ μέσα? Κάνεις τον καιρό σου, ξένε. Ο Σερίφης έχει εξαφανιστεί εδώ και δύο ολόκληρες μέρες. Ανησυχώ πολύ, ξέρετε. Είναι αλήθεια αυτό, κυρία μου. Εγώ είμαι ο Λουκι Λουκ. Μα γιατί αυτό το μικρό σκυλάκι φοράει γούνα με τέτοια ζέστη που κάνει σήμερα? Νομίζω ότι θα το ακολουθήσω. Λοιπόν, καλοί άνθρωποι της κοιλάδας, μαζευτείτε όλοι εδώ τριγύρω μου. Μπορούν τα χρήματα να αγοράσουν την ευτυχία, κυρίες και κύριοι? Η απάντηση είναι... ναι, το θαυματουργό τον οδηγό του Δόκτωρα Ντόξι θα σας κάνει να αισθανθείτε σαν εκατομμυριούχοι. Μόνο με $5 το μπουκάλι. Ή αγοράστε δύο μπουκάλια. Κι εγώ νόμιζα ότι δεν θα ξανακούσω πια αυτή τη φωνή. Δεν είμαστε καλά. Αυτός είναι ο ψευτογιατρός, ο Ντόξι πάλι. Αν ο Σερίφης Χάρντακ ήταν εδώ, ο Ντόξι δεν ήταν στην πόλη τώρα. Έχω ένα προαίσθημα ότι η εμφάνιση αυτού του απαντεώνα έχει κάποια σχέση με την εξαφάνιση του φίλου μου, του Σερίφη. Μα πού πήγε εκείνος ο μικρός μαλλιαρός σκύλος? Εγώ θα πάρω τρεις τουζίνες! Δώσαμε μία δωδεκάδα! Μην είστε ανυπόμονοι, όλοι θα πάρετε από το θαυμαστικό του νοτικό, μη φοβάστε όλοι! Όμα βέβαια, φίλοι μου, κάντε μια πραγματική καλή αγορά όταν αγοράζετε τα προϊόντα του Δόκτωρα Ντόξι. Ανέβασε με πάνω σι... Ω Θεούλη μου, ο γιατρός χρειάζεται ο ίδιος ενέργεια. Πέσα! Αυτό το πράγμα είναι απέσιο! Ρε, ανόητε, εμείς δεν το πίνουμε αυτό, μόνο το πουλάμε. Δηλαδή, βλέπετε πόσο γρήγορα απέκτησα τη δύναμή μου. Το ίδιο μπορεί να κάνει και σε εσάς, φίλοι μου. Έλατε πίσω, έλατε πίσω. Βλέπω ότι υπάρχει τουλάχιστον ένα άτομο σε αυτή την πόλη που αναζητεί το μυστικό της καλής υγείας και της ενεργητικότητας, ναι. Όχι, εγώ ψάχνω για το Σερίφι Χάρντακ. Τον άτιμο εξαφανίστηκε μαζί με όλο εκείνο το χρυσάφι που τους είδες αναφέρει στην πόλη. Χρυσάφι? Α, η ιστορία σου άγγιξε την καρδιά μου, καιρό μεταλλορίχε. Πάρ' αυτό το μπουκάλι, σου το χαρίζω. Πάρ' το. Χριστέ μου, έχασα εκείνο το σκυλί με τη γούνα και τώρα δεν μπορώ να βρω ούτε τον φίλο μου, τον Λούκι Λουκ. Εδώ, Ντόλι. Αγαπημένο έμπιστο αλογάκι. Τώρα μπερδεύτηκα στα αλήθεια. Ακούω τη φωνή του Λούκι Λουκ, αλλά δεν τον βλέπω πουθενά. Έλα, πάμε να τα πλάν. Έχουμε πολύ τρέξιμο μπροστά μας. Φαντάστηκα ότι αν ο Ντόξι ήξερε που ήταν ο Σερίφης, η ψεύτικη μεταμφίεσή μου και η ιστορία μου θα έκανε αυτόν τον κακούργο να με οδηγήσει κατευθείαν σε αυτόν. Γρήγορα, αυτός ο κακούργος με οδηγεί κατευθείαν στο Σερίφη. Και τώρα ξέρω ποιος είναι αυτός. Είναι ο μπαμπάς του Λουκι Λουκ. Έλα λοιπόν, Σερίφη, πού είναι αυτό το χρυσάφι που είχες? Μα τι είναι αυτά που λες τώρα, μου φαίνεται ότι είσαι τρελή. Εγώ δεν είμαι τρελός, ηλίθιε. Εγώ όμως είμαι ο Λουκι Λουκ. Λουκ, μα τι κάνεις εδώ πέρα, μου λες? Μαντρώνω ένα ζευγάρι πονηρές νυφίτσες. Νυφίτσες? Πού είναι? Εμείς τα σκυλιά τις κυνηγάνε. Πρόσεχε πάρα πολύ αυτούς τους δύο απατεώνες, Σερίφη. Δεν πρόκειται να πάνε πουθενά, Λουκ. Σε ευχαριστώ πολύ, Λουκ. Πάντα στη διάθεση σου. Γεια, Σερίφη. Ω, πόσο αγνώμονες μπορεί να είναι μερικοί άνθρωποι που ακούστηκε να φυλακίζουν έναν ευεργέτη της ανθρωπότητας. Είμαι κι εγώ εδώ, δόκτωρ. Σταμάτα πια, Σκράτζι. Ω, Σερίφη, δίψα πολύ και απαιτώ να μου φέρετε κάτι για να πλήξω τη δίψα μου. Βεβαίως και θα σου φέρω. Τι θα λες να δοκιμάσεις το δικό σου το νοτικό? Αυτό ακριβώς ήθελα κι εγώ, Σερίφη, ναι. Μα γιατρέ, στα αλήθεια θα πεις αυτό το πράγμα? Είσαι ανόητος, παιδί μου. Αυτό το νοτικό θα μας οδηγεί στην ελευθερία και θα μας βγάλει από αυτούς τους τέσσερις τείχους. Αυτό το καταπληκτικό το νοτικό καλυφθάω. Ακολούθαμε προς την ελευθερία. Θεούλη μου, ελεύθερη σαν πουλάκια. Προς τα πού θα πάμε τώρα, γιατρέ μου? Δεν θα πάμε, Σκράτζι. Αλίμονο ήρθε η στιγμή για μας να χωρίσουμε. Καλή σου τύχη, αγόρι μου. Σου έμαθα όλα όσα μπορούσα. Όπω, δόκτωρ. Αλήθεια, δεν ξέρω τι να πω. Πες μου μόνο ένα δύο, πριν με πιάσουν και εμένα τα κλάματα. Αλίμονο, υπάρχει ένα μάθημα που δεν το έμαθα ακόμα. Να μην εμπιστεύετε ποτέ κανέναν. Ένας φυλακισμένος τραπέζευσε. Χτυπήστε τον σουραγιόρμο!
Αυτός ο πατεώνας με πρόδωσε. Εν ονόματι του νόμου σταμάτα. Αυτό θα απασχολήσει τον Σερίφ για λίγο μέχρι να το σκάσω εγώ. Ω ναι, είμαι απίστευτα πονηρός. Μετά από αυτή τη δραπέτευση που οργάνωσε ο πονηρός Ντόξι, έτρεξα αμέσως να τον εντοπίσω και ήμουν πολύ κοντά στα ίχνη του. Είμαστε πολύ κοντά στα ίχνη του, Ντόλι. Αυτή είναι η καντίνα του Ντόξι. Φαίνεται ότι είναι εξουθενωμένος. Εγώ πάντως δεν αντέχω άλλο. Αυτός ο κακούργος πρέπει να είναι κάπου εδώ γύρω. Εμπρός, πάμε να το βρούμε αμέσως. Κάνει πολύ ζέστη. Εμείς οι σκύλοι δεν αντέχουμε τόση ζέστη. Τι είναι αυτό? Ο άνθρωπος πρέπει να είναι απελπισμένος. Πίνει από το ίδιο το φάρμακο. Τα απελπισμένα βήματα του Ντόξι με οδήγησαν στη μοναχική πόλη των Κογιότ. Εκεί ακριβώς πρέπει να κρύφτηκε ο πατεώνας. Φύγε από το δρόμο μου, ψωριάρικο άλογο. Έχω τρομερή δίψα και θέλω να πιω λίγο νερό. Α, τώρα είναι καλύτερα. Και τώρα πρέπει να μεταμορφωθώ, να αλλάξω την εμφάνισή μου. Χωρίς μουστάκι και γενιάδα, δεν θα αναγνωρίσει κανείς τον άνδοξο δόκτωρα Ντόξι, τον ευεργέτη της ανθρωπότητας. Καταπληκτικός καιρός σήμερα, έτσι δεν είναι, κύριε? Ας σταματήσουμε τις κουβέντες και ας αρχίσουμε τη δουλειά, γρήγορα. Εσύ πιάς νερό, Ντόλι. Εγώ θα πάω να ρωτήσω κανένα άνδοξο τον Ντόξι. Σας κάνει να φαίνεστε 20 χρόνια νεότερος. Γεια χαρά, φίλοι μου. Ψάχνω για έναν επικίνδυνο τύπο που το λένε Ντόξι. Μήπως δεν είναι κανείς από εσάς, εδώ γύρω? Εγώ ποτέ δεν ξεχνώ πρόσωπα και είμαι σίγουρος ότι δεν τον έχω ξαναδεί ποτέ, κύριε. Και κύριε, εγώ τον είδα αυτόν τον κακούργο. Βέβαια βγήκε έξω από την πόλη πριν μια ώρα. Σου είμαι υπόχρεος, φίλε. Μα τι λέτε τώρα? Έλα, Ντόλι, και εσύ ήταν τα πλάν. Βρήκα προς τα που πήγε ο πατεώνας. Το άλλο ένα τέτοιο τρέξιμο να κάνει και θα χρειαστώ το τονωτικό του δόκτωρα Ντόξι εγώ. Λοιπόν, ως εδώ τα πάμε πολύ καλά. Το κούρεμα σας κοστίζει 2 δολάρια, κύριε. Βάλτε στο λογαριασμό μου, παιδί μου. Με λένε δόκτωρα Όξιντ. Τώρα που αυτός ο Λουκι Λουκ με κυνηγάει έξω από την πόλη, μπορώ επιτέλους να ξαναρχίσω τη δουλειά μου, αλλά πώς? Λιμονάδα! Πάρτε τη λιμονάδα σας! Μια πέρα το ποτήρι, ωραία παγωμένη λιμονάδα! Α, ναι, μανά πώς. Θα αναλάβω μια επιχείρηση που ήδη υπάρχει. Θέλετε μια λιμονάδα, κύριε? Ναι, τη θέλω όλη, μικρέ, ναι. Wow! Για να δούμε τότε, αυτό σημαίνει ότι μου χρωστάτε 15 cents, κύριε. Πάρτε στο λογαριασμό μου. Στο λογαριασμό του? Αυτό είναι ληστεία! Το παλιό πατεώνα! Και τώρα, καλοί άνθρωποι του χωριού των Κογιότ, ήρθε η ευκαιρία να ζωντανέψετε λιγάκι την κίνησή σας. Πάρτε το καταπληκτικό σιρόπι του δόκτωρα Όξι. Τι θα γίνει με το λογαριασμό σας? Α, ναι, ο δόκτωρ Όξι ποτέ δεν ξεχνάει τα χρέη του. Εσείς, κύριε, θα πάρετε ένα προσφορά. Θα δώσετε μόνο 25 cents. Τέλος πάντων. Περίεργο. Αυτό μοιάζει με λεμονάδα. Ακριβώς. Έτσι είναι, αγαπητέ μου φίλε. Του έδωσα αυτή τη γεύση για να είναι πιο εύκολο να το πιει κανείς. Εγώ θα πάρω ένα. Δώσε μου δύο. Ορίστε τα λεφτά μου. Δεν θα το μετανιώσετε, φίλοι μου. Αυτό το πράγμα είναι πολύ καλό για όλα. Για τον μπάγκο, τα νύχια. Ακόμα και για τον πονοκέφαλο. Αχα, 50 δολάρια. Καθόλου άσχημα για μια μέρα τίμιας δουλειάς. Και τώρα θα μεγαλώσω την επιχείρηση. Το πρόβλημα με αυτή την πόλη είναι ότι όλοι είναι πολύ υγιείς. Όμως αυτό θα το τακτοποιήσω εγώ πολύ γρήγορα. Αφού δεν καταφέραμε να πιάσουμε εκείνο τον κακούργο τον Ντόξι, εγώ και η Ντόλι γυρίσαμε στο χωριό των Κογιότ για να ρίξουμε κανένα υπνάκο. Ρίξε κανένα υπνάκο, Ντόλι. Θα ξαναρχίσουμε το ψάξιμο με την ανατολή του ήλιου. Με την ανατολή του ήλιου, τι απολύθιστη ώρα. Δεν απελπίζουμε, μπορεί να βρέξει. Μου φαίνεται ότι εσύ θα πρέπει να κοιμηθείς έξω από τα βλά. Δεν επιτρέπονται τα σκυλιά στο ξενοδοχείο. Δεν μπορώ να πουλήσω κανένα φάρμακο. Δεν υπάρχει τίποτα για να θεραπευτεί. Γι' αυτό θα δημιουργήσω μια μικρή επιδημία μόνος μου. Ανησυχία, φίλε μου. Δεν θα συμφωνείς καθόλου. Α, ούτε ζωγράφος να ήμουν. Ο Λούκι Λουκ μπορεί να κοιμηθεί ήσυχος, γιατί εμείς τα σκυλιά φρουροί μπορούμε να μείνουμε ξύπνοι για πολύ. Πάρα πολύ ώρα. Και τώρα ένα τελευταίο θύμα της επιδημίας και τελειώσαμε. Ω,
Εμπρός, Ρανταπλάν, σήκω φίλε μου, ήρθε η ώρα να τρέξουμε πάλι. Εντάξει, ξύπνησε κιόλας. Καλημέρα σας, κυρία μου. Κοιτάξτε αυτό το σκυλί! Το ξέρω ότι δεν είσαι και τόσο όμορφος για να σε κοιτάς, Ρανταπλάν, αλλά να είμαστε καλά. Ρανταπλάν, εσύ έχεις βγάλει την Ηλαρά. Δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό, αλλά σίγουρα θα είναι ωραίο. Ηλαρά! Αυτό το κοπρόσκυλο ανεβαίνει στην πλάτη μου εδώ και μήνες. Ελπίζω να μην έχω κολλήσει κι εγώ. Α, όχι. Ντόλι, κι εσύ το ίδιο. Αρνούμε να βγω στον κόσμο έτσι όπως είμαι. Όχι, δεν θέλω. Προσέξτε την αγελάδα. Κοιτάξτε, επιδημία είναι. Κοιτάξτε το κοκορά μου. Το γουρούνι μου. Θεέ μου. Μην απερπίζεστε, αγαπητοί μου, κάτι και του χωριού αυτού. Ευτυχώς για σας που ο Δόκτωρ Όξιν έφτιαξε ένα θαυμάσιο μαγικό φάρμακο για να θεραπεύσω την Ηλαρά. Ένα κόκορα. Προσέξτε τώρα, φίλοι μου. Απρακατάμπρα και όριστε. Τα κατάφερε! Ο κοκοράς μου θεραπεύτηκε! Θα έλεγε ποτέ ψέματα ο Δόκτωρ Όξιν. Και επίσης μπορώ να θεραπεύσω και άλογα. Γουρούνια, αγελάδες και σκύλους. Μόνο με 10 δολάρια. Ορίστε, πάρετε τα 10 δολάρια. Και σίγουρα ταξίζετε. Ευχαριστώ. Ναι, μια στιγμή. Μέχρι να ετοιμάσω κι άλλο φαρόγκο. Συνήθως δεν δίνω μεγάλη σημασία σε τέτοιους καλλιτέχνες που θεραπεύουν τόσο γρήγορα, αλλά η συνείδησή μου μου λέει ότι πρέπει να φροντίσω τους φίλους μου. Αυτό είναι πραγματικά εξευτελιστικό. Είχα κάποιες φακιδούλες μπροστά στα μάτια μου, αλλά αυτό παραπάει πια. Εκείνος ο κακός άνθρωπος δεν μου έδωσε ακόμα τα χρήματα που μου χρωστάει. Λοιπόν, και εγώ θα τον τιμωρήσω. Και τώρα θα πρέπει να καθαρίσει την άμαξά του. Σας αγγιώμαι ότι θα ενθουσιαστείτε. Πόσο θέλετε για να θεραπεύσετε ένα άλογο και ένα σκυλί? Θα σου κάνω μια πολύ καλή τιμή, παιδί μου. Θα μου δώσεις μόνο 15 δολάρια και για τα δύο ζώα. Είναι πολύ ευγενικό εκ μέρους σας, δόκτωρ. Δόξι! Έπρεπε να το είχα καταλάβει. Συγγνώμη, φίλη μου, αλλά πρέπει να πηγαίνω. Αυτές δεν είναι βούλες, είναι σκετυπογιά. Αυτός ο ψευδογιατρός μας πούλησε νερό για φάρμακο. Για 10 δολάρια το κομμάτι. Μην ανησυχείτε, φίλη μου. Αυτός ο κακούργος ο Δόξι δεν θα μου ξεφύγει αυτή τη φορά. Θα του μάθω αυτού του καουμπόι ότι δεν μπορεί να τα βάζει με έναν άνθρωπο της επιστήμης. Αυτό εδώ θα του δώσει ένα μάθημα. Αυτό σίγουρα θα το καθυστερήσει πολύ να με πιάσει. Αυτό ήταν το τέλος του Λουκι Λουκ. Δεν θα το ξαναδώ. Εγώ δεν θα το έλεγα αυτό. Μα πώς μπόρεσε να βγεις μέσα από το τούνελ? Είναι απλό. Δεν μπήκα ποτέ. Και τώρα θα σε πάω πίσω στη φυλακή Δόξι. Όμως πρώτα καθάρισε αυτή την κόκκινη μπογιά από το πρόσωπό σου. Μπογιά? Αυτή δεν είναι μπογιά. Στα αλήθεια έβγαλα την Ηλαρά. Και έτσι ο διάσημος Δόκτωρ Δόξι κατάληξε να μπει στη φυλακή. Μα πού έκανα το λάθος επιτέλους? Παρ' όλα αυτά, όπου υπάρχουν πελάτες που εμπιστεύονται τον πρώτο τυχόντα, πάντα βρίσκεις και ένα τσαρλατάνο ανάμεσά τους. Για να δοκιμάσετε την καταπληκτική και ανεπανάληπτη φόρμουλα του Δόκτωρα Σκράντζι, δεν θα το μετανιώσετε ποτέ. Έλα, παρακαλώ. Μήπως το παραδίδετε κιόλας? Για σένα, Δόκτωρ, θα κάνω οτιδήποτα. Να, πάρε μερικά δείγματα δωρεάν. Μια! Άτι αχάριστος άνθρωπος που είναι! Εγώ του έμαθα όλα όσα ξέρει και με κοροϊδεύει κιόλας από πάνω! Είμαι ένας φτωχός και μόνος καουμπόι, πολύ μακριά από το σπίτι μου. Τίποτα δεν θα με εμποδίσει να ακολουθήσω τους φίλους μου. Δεν παίρνω και όρκο. Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί. Γιώργος Μάζης, Λάζαρος Ανδριώτης, Ηλίας Πλακίδης, Μάνος Βενιέρης, Ματίνα Καρά. Η εγγραφή του ήχου και το μιξάζ έγιναν στο στούντιο Σκλαβής από τον Κώστα Σκιαδά. Προσαρμογή διαλόγων, σκηνοθεσία Δήμητρα Δημητριάδου. Παραγωγή Μάγια Παπανδρέου.